Εγώ θεωρώ ότι η ελληνική... το ελληνικό πρόβλημα δεν είναι πρόβλημα, είναι απλώς σύμπτωμα εκπλησμού. Το οποίο σημαίνει ότι τεκμηριώνω τελείως ό,τι θα πω σε 1,5 λεπτό από την επιχειρηματιολογία του κυρίου καθηγητή και βεβαίως το θαυμάσιο πρόλογο του Γιάννη. Το όνομά σας λίγο να μας πείτε. Ανδρέοπουλος Ανδρέας. Τι σημασία έχει, μετά από μια γενιά δεν με θυμάται κανείς. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι η ελληνική πραγματικότητα θα υπάρχει. Οι Έλληνες δεν θα υπάρχουν. Και αυτό δεν είναι το μείζον, διότι η ελληνική, όλοι αγαπάμε την Ελλάδα. Τους Έλληνες δεν αγαπάμε. Και κυρίως εμείς οι Έλληνες δεν αγαπάμε τους Έλληνες. Αυτό που έχει σημασία λοιπόν είναι ότι ο καθοριστικός παράγοντας και η συμβολή της Ελλάδας στον παγκόσμιο πολιτισμό, εκτός από τα 40 χρόνια του Περικλή, ο οποίος τον ετζήλαγε η Ασπασία για να κάνει όλα αυτά που έκανε και έμειναν στους αιώνες, θα μείνουν με την Ελλάδα σαν έναν απέραντο αρχαιολογικό χώρο. Αυτό που έχει σημασία, για να κλείσω, είναι ότι πολύ φασαρία κάνουμε εμείς οι Έλληνες, το εγωιστικό γονίδιο είναι ενδιαφέρον, το έχουμε πολύ ανεπτυγμένο, αλλά από φυλές που είναι στη Νέα Γουινέα, Παπούα, μέχρι τη φυλή των ανθρώπων που ζούσαν στην ίσο του Πάσχα, οι οποίοι κάνανε γενική συνέλευση και είπανε πρέπει να αφήσουμε ένα μνημείο για την UNESCO. Και το κάνανε. Και από εκεί και πέρα πιο σοβαροί, οι Χαλδαίοι, οι Ασσύριοι, οι Βαβυλώνιοι, ένα σωρό λαοί οι οποίοι δώσανε επί αιώνες πολύ σημαντικά πράγματα, φύγανε χωρίς να κάνουν στρογγυλά τραπέζια γιατί θα χαθούμε. Ευχαριστώ πολύ.